Έκλεισε, δεν ξέρω γιατί έκλεισε αυτή η κάμερα. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Το λάθος, το μεγάλο το λάθος που έκανα εδώ πέρα σε αυτό το μεγάλο το CNC είναι ότι έβαλα ξύλινο τραπέζι και το μετάνιωσα πάρα πολύ. Βασικά δεν ήθελα να βάλω αλουμινίο, αλλά έβγαινε πολύ ακριβά γιατί είναι πολλά τετραγωνικά εδώ πέρα. Και βάλαμε ξύλο, και μάλιστα ξύλο μάπα. Δεν είναι καν σκληρό ξύλο, είναι σε σημείο που σφίγγω εδώ πέρα, ας πούμε, και το αλουμίνιο, άμα δείτε, το αλουμίνιο πατάει και το αποτέλεσμα είναι να μην είναι ολόισια στο τραπέζι, ξέρω εγώ, και όταν το επεξεργάζομαι να μην, όταν το ξεσφίξω, ξέρω εγώ, από το τραπέζι, μετά ξαναισιώνει αυτό, οπότε έχω καθαρίσει εγώ το πάνω μέρος και μου βγαίνει στραβό, καταλαβαίνετε. Το έχω μετανιώσει ξύλο, εδώ κανονικά ήθελα ένα αλουμινίο τραπέζι, δεν μπόρεσα να το βάλω, έβγαινε ακριβά. Τέλος πάντων, αυτά, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Μόλις θα βάλω και τους άξονες και θα αρχίσει να κυκλοφορεί. Εγώ δεν είμαι και πολύ κοινωνικός, όπως το ξέρετε, όπως μου είχε πει και ένα στο φόρουμ. Δεν είμαι και πολύ κοινωνικός. Δεν μπορώ να έχω την κάμερα στο χέρι και να... Εντάξει, μ' αρέσει να μοιράζομαι, θέλω να δείξω, ρε παιδί μου, κάτι, αλλά άμα ξεκινήσω και δείχνω, δεν προχωράει η δουλειά μετά. Δεν προχωράει η δουλειά. Εδώ έχω κάνει και μερικά σκαλίσματα. Σκορπιός λέει. Δεν ξέρω αν αύριο μεθαύριο αυτό θα βγει σε μαζική παραγωγή αυτό το μηχάνημα, γιατί το σκέφτομαι και αυτό. Τα σχέδια όλα τα έχω αυτά. Δεν ξέρω, σε kit, ξέρω εγώ, να πηγαίνει στο σπίτι του. Βασικά μέχρι τώρα ζυγίζει 120 κιλά. 120 κιλά ζυγίζει μέχρι τώρα. Όταν θα τελειώσει, πιστεύω θα ζυγίζει κάπου... Βασικά δεν έμειναν και πολλά πράγματα. Κάπου 160 κιλά πρέπει να είναι το τελικό του βάρος. Δεν με νοιάζει το βάρος, προτιμώ το μηχάνημα να είναι γερό. Βασικά θα μπει και βάκουμ εδώ πέρα. Από πάνω θα μπουν ένα αλουμίνιο των 6 χιλιοστών. Θα χαράξει μετά τα κανάλια για να ρουφάει το βάκουμ. Και οι στροφές θα είναι μέσα από το Mach 3. Θα είναι όλα ρυθμισμένα σαν να έχει βγει από εταιρεία. Αυτό προσπαθώ τουλάχιστον να κάνω. Εγώ είμαι ικανοποιημένος με τα αποτελέσματα. Έχω κάνει και κάτω κάποια χαράγματα εκεί κάτω, γιατί θα μπουν νεύρα. Κάτσα και σκέφτηκα σε περίπτωση που ξεκινάνε και γίνονται... Να σας το δείξω. Άμα δείτε εκεί κάτω, εδώ δηλαδή, εδώ πέρα, το έχω κατεργαστεί για να βάλω νεύρα. Θα είναι στο έτσι νεύρα, σε περίπτωση που ξεκινάνε κραδασμοί πάνω κάτω, να έχει λίγο, να είναι πιο σκληρό το τραπέζι. Έχω καταλάβει εγώ στα μηχανήματα ότι όλα ξεκινάνε από το τραπέζι. Ό,τι και να κάνεις εδώ ψηλά πάνω, τα καλύτερα πράγματα να κάνεις, τα πιο προσεγμένα, αν το τραπέζι είναι μάπα, το μηχάνημα τρέμει. Και όταν τρέμει το μηχάνημα, για μέταλλα μιλάμε τώρα, σφυρίζει το μαχαίρι, έχει μικρότερη διάρκεια ζωής. Δεν τα ξέρω κι εγώ καλά αυτά, εσείς μάλλον τα ξέρετε καλύτερα, αλλά αυτό έχω καταλάβει εγώ. Έχω καταλάβει όταν εδώ πέρα είχα απεκτήσει ένα τζόγο, τα μαχαίρια όλα χαλνούσαν πιο εύκολα. Αυτά τα νέμα, τα μοτεράκια, ανεβάζαν θερμοκρασίες. Ανεβάζαν βασικά περισσότερο από ό,τι έπρεπε. Στους 80 βαθμούς έπρεπε να δουλεύουν. Αυτά έριχναν νερό επάνω και το έβραζε το νερό κατευθείαν. Μπορούσα να κάνω αυγό εδώ πέρα. Έριχνα αυγό και έφτιαχνα ομελέτα. Λοιπόν, επίσης δεν μ' άρεσε εδώ πέρα αυτό που το έχω κάνει με αλυσίδα. Το έχω κάνει με αλυσίδα γιατί σκόπευε να... Ήξερα από την αρχή ότι θα δουλέψω αλουμίνια εδώ πάνω. Γι' αυτό δεν προτίμησα τον ημάντα. Αλλά δεν μου άρεσε γιατί κάνει πολύ θόρυβο. Πολύ θόρυβο. Το μηχάνημα αυτό, η ταχύτητα που έχει είναι
maximum που μπορώ να φτάσω, την έχω φτάσει στις 50.000 χιλιοστά, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα είναι και η κανονική του ταχύτητα, γιατί όταν συνέχεια είσαι με το άγχος μην χάσει κανένα βήμα, αυτό φοβόμουν και το κατέβασα στις 28.000. 28.000 χιλιοστά το λεπτό είναι τώρα η ταχύτητά του. Το run-out του είναι πολύ καλό. Δεν έχω παρατηρήσει, ξέρω εγώ, όταν βάζω, ας πούμε, όταν κάνω κάτι κυλινδρικό και βάζω μέσα κάτι, ας πούμε, να μπαίνει τζάμι, λες και έχει βγει από τόρνο. Δεν ξέρω. Αυτό έχω καταλάβει εγώ. Μια χαρά είναι το μηχάνημα, είναι λίγο άσχημο. Πιστεύω στο μέλλον να επενδυθεί αυτό, γιατί μάλλον θα πουληθεί. Αν πουληθεί. Να επενδυθεί, να κλείσει όλο, να μπει vacuum πάνω. Πλαστικό τραπέζι, γιατί θα είναι για ξυλουργικά. Αλλά πραγματικά αυτό που μ' αρέσει σε αυτό το μηχάνημα